Σας παρουσιάζουμε σήμερα αποκλειστικά για Ελλάδα και Κύπρο την επίσημη πρεμιέρα της Royalty Line. Η ελβετική Royalty Line είναι πλέον στην Ελλάδα με την προοπτική να γίνει γνωστή στο ευρύ κοινό με τιμές που θα σας εκπλήξουν. Η Royalty Line σήμερα σας δίνει τη δυνατότητα να αποκτήσετε ένα καταπληκτικό, μοναδικό, εκπληκτικό, ασυναγώνιστο σετ από μαγειρικά σκεύη 16 τεμαχίων για το δικό σας σπίτι σε τιμή που δεν θα το πιστεύετε. Το σετ μας πουλιέται στην Ευρώπη μόνο σε μπουτίκ, στους ακριβότερους και πιο εμπορικούς δρόμους με προτινόμενη τιμή τα 1.175 ευρώ, όπως βλέπετε στο φυλάδιο της εταιρείας. Η εταιρεία αποφάσισε να προσφέρει στην ελληνική αγορά για λόγους διαφήμισης του ονόματός της έναν περιορισμένο αριθμό από σετ στη μοναδική τιμή που βλέπετε στην οθόνη σας. Απευθείας discount τιμή, special offer, απευθείας από το εργοστάσιο, στο σπίτι σας, χωρίς κανένα μεσάζοντα, αλλά και τιμή direct από το εργοστάσιο. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Ότι γλιτώνετε το κέρδος του χοντρεμπόρου, το κέρδος του αντιπροσώπου, το κέρδος του διανομέα, το κέρδος του καταστήματος, εκμεταλλεύεστε και την ειδική τιμή του εργοστασίου και κερδίζετε και τα μεταφορικά που κοστίζουν 25 ευρώ. Γιατί τα κάνουμε και αυτά δώρο? Θα τα φέρουμε εμείς στο σπίτι σας δωρεάν, στη τιμή που βλέπετε στην οθόνη σας. Γιατί? Η Royalty Line έτσι το ήθελε για την Ελλάδα μετά από πολλές συζητήσεις μας και πιέσεις και δίνει αβαντάζ στους καταναλωτές να αγοράσουν απευθείας. Προσφέρει μεν αριθμημένα μοναδικά κομμάτια, καθώς κάθε κομμάτι έχει αρρύθμιση και ειδική κάρτα που παρέχει εγγύηση royalty για 20 έτη. Δηλαδή, από το εργοστάσιο στο σπίτι σας, χωρίς μεσάζοντα και χωρίς μεταφορικά. Η τιμή είναι ενδεικτική, ουσιαστικά είναι δώρο. Ούτε ένα κομμάτι δεν μπορείτε να αγοράσετε σε αυτή την τιμή. Προσοχή όμως, αυτή την τιμή τη βλέπετε τώρα, καθώς θα ισχύσει για περιορισμένο αριθμό σετ, μετά από 1-2 ημέρες θα αλλάξει κατόπιν εντολής του εργοστασίου και μπορεί να πάει δεν ξέρουμε πόσο. Το απόθεμα θα διαρκέσει για 1 ίσως 2 εκπομπές. Μετά η τιμή θα αλλάξει γιατί είναι πιο χαμηλά από το εργοστασιακό κόστος αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό δείτε με μεγάλη προσοχή την παρουσίασή μας και τηλεφωνήστε άμεσα τώρα για το δικό σας σετ. Το καλύτερο δώρο για γάμους. Ίσως πολύ καλό για γάμους, καθώς αξία λιανικής έχει 1.175 ευρώ. Για πρίκες για τα παιδιά σας, για τα εγγόνια σας, αλλά εμείς προτιμούμε να τα κρατήσετε για τον εαυτό σας, να τα χαρείτε εσείς κάθε μέρα. Τα σκεύη μας είναι από υψηλής ποιότητας ατσάλι 1810, το καταλληλότερο υλικό για τρόφιμα που δεν αλλοιώνεται από τη χρήση και τις αλλαγές θερμοκρασίας για μια ζωή. Ο θερμοσυσσωρευτικός πάτος με 7 στρώσεις θερμοαγώγημου υλικού και την αναμφισβήτητη αγωγημότητά του απορροφά από οποιαδήποτε πηγή της εστίας σας τη θερμοκρασία και τη διοχετεύει ομοιόμορφα έτσι ώστε να έχετε ως και 60% οικονομία στο ρεύμα σε σχέση με τα κοινά μαγειρικά σκεύη. Βλέπουμε τον πάτο, φαίνονται οι στρώσεις 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Τα φαγητά σας λοιπόν θα μαγειρεύονται γρήγορα, καθώς το υλικό μας μεταδίδει γρήγορα και σωστά τη θερμότητα, αλλά διατηρούνται και ζεστά πολλή ώρα αφού κατεβάσετε το σκεύος από το μάτι. Ένα άλλο πλεονέκτημα είναι ότι μαγειρεύετε με λιγότερο νερό και λάδι και έτσι έχετε μια πιο υγιεινή διατροφή με λιγότερα λιπαρά, αλλά διατηρώντας στο ακέραιο βιταμίνες, θρεπτικές ουσίες και γεύση. Με χερούλια που δεν ζεσταίνονται και πρακτικό χείλος ώστε να χύνετε το νερό εύκολα. Κατάλληλα για όλες τις εστίες, κεραμικές, επαγωγικές, κλασικές, ακόμα και γκάζι. Έχουν στο καπάκι ένδειξη θερμοκρασίας με χρώμα ώστε να βλέπετε τη θερμοκρασία του σκεύους και να ρυθμίζετε ανάλογα τη φωτιά σας. Πλένονται άφοβα στο πλυντήριο πιάτων. Όλα τα σκεύη είναι σφραγισμένα στον πάτο από τη σφραγίδα της Royalty Line. Μιλάμε για βαριά σκεύη, πανάκριβα, το τονίζω. Το σετ περιλαμβάνει κατσαρόλα 24x15 με καπάκι 6,3 λίτρων, κατσαρόλα
20x10 με καπάκι, 3,1 λίτρα χωρητικότητα. Κατσαρόλα 16x8 με καπάκι, 1,6 λίτρα. Κατσαρολάκι για σάλτσα ή αλλιώς γαλατιέρα, 1,6 λίτρα με καπάκι. Δείτε τώρα και κάτι καταπληκτικό. Αυτή η κατσαρόλα με τις τρύπες είναι σουρωτήρι, αλλά και ατμομάγειρας. Συμπληρώστε νεράκι στην κάτω κατσαρόλα, προσθέτετε το κατσαρολάκι με τις τρύπες, βάζετε τα λαχανικά σας, πατάτες και το καπάκι και έχετε έναν καταπληκτικό ατμομάγειρα. Δημιουργήστε ανάλογα με τις προτιμήσεις σας υγιεινά πιάτα. Συνεχίζουμε και παρουσιάζουμε την ναυαρχίδα του σετ. Ένα καταπληκτικό, αντικολλητικό, βαθύ τηγάνι, 24 εκατοστά διάμετρος και βάθος, προσοχή, 6,5 εκατοστά. Μιλάμε εδώ για βαθύ τηγάνι. Ό,τι το καλύτερο δηλαδή που μπορείτε να μαγειρέψετε αυγά, λαχανικά, μπριζόλες, ψάρι. Τηγανίζει, μαγειρεύει, ψήνει και έχετε μια υγιεινή διατροφή. Μόνο αυτό το σκεύος με βάρος 2 κιλά και 350 γραμμάρια είναι τόσο στιβαρό και αν θέλετε σύγκριση, πολύ ευχαρίστως. Κοστίζει στην αγορά το λιγότερο 180 ευρώ σε αυτή την ποιότητα. Πάμε λοιπόν για σύγκριση για να καταλάβετε τη σχέση ποιότητας και τιμής, για να καταλάβετε την αξία του προϊόντος μας. Βάζουμε λοιπόν στη ζυγαριά το σκεύος μας, βλέπουμε τη ζυγαριά ακριβίας, βάρος 2.350, δηλαδή 2 κιλά και 350 γραμμάρια περίπου. Ας βάλουμε αντίστοιχα να ζυγίσουμε ένα σετ που αγοράσαμε από πολύ μεγάλο πολυκατάστημα και βάζουμε λοιπόν ένα κομμάτι, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο. Ας βάλουμε και 2 καπάκια. Συμπέρασμα. Ένα δικό μας τηγάνι μόνο έχει βάρος όσο 6 κατσαρόλες και 2 καπάκια. Τα συμπεράσματα δικά σας. Γιατί σύγκριση να μιλήσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υπόλοιπα. Έχουμε ένα τάπερ με μεταλλικό καπάκι και 2 βάσεις βακελίτη άκαυστες για να κουμπάτε τις κατσαρόλες όσο καυτές και να είναι. Συνολικά το σετ 3 κατσαρόλες με καπάκια, τηγάνι με καπάκι, γαλατιέρα με καπάκι, ατμομάγειρας και σουρωτήρι μαζί, μπολ με καπάκι, 2 βάσεις βακελίτη. Εγγύηση 20 χρόνια σε ειδικό βιβλιαράκι από το εργοστάσιο και επιστοποιητικά. Μοναδική κάρτα πελάτη. Και συσκευασία όνειρο. Μόλις την πάρετε στα χέρια σας θα μείνετε έκπληκτοι. Μόλις την ανοίξετε θα τη λατρέψετε και ακόμα πιο πολύ το περιεχόμενο. Τηλεφωνήστε και αγοράστε 1, 2, 3 σετ, ό,τι προλάβετε να κάνετε κράτηση. Royalty Line, απευθείας στο σπίτι σας με ένα τηλεφώνημα, τώρα είναι η ευκαιρία. Αύριο μπορεί να μην υπάρχει. Πουλιέται στην Ευρώπη 1.175 ευρώ και θα πληρώσετε σχεδόν τίποτα. Δώρο είναι, μοναδική ευκαιρία. Royalty Line, με ένα τηλέφωνο, αύριο δωρεάν στο σπίτι σας.